Να αρχίσουμε λίγο την παρουσίαση. Κάτσε το βάλουμε. Γιατί το πάει εδώ. Ωραία. Από τις έννοιες της επιλεξιμότητας και της βιωσιμότητας. Όπως είπε και ο κύριος Γραμματέας, η έννοια της βιωσιμότητας κατέχει σημαίνουσα θέση στη διαδικασία του εξοδικαστικού μηχανισμού ρύθμισης οφειλών. Ο κύριος στόχος του νόμου είναι να διασωθούν μόνο οι βιώσιμες επιχειρήσεις. Αυτές δηλαδή που έχουν την ικανότητα να συνεχίσουν την επιχειρηματική τους δραστηριότητα στην αγορά και να επιτύχουν λειτουργική κερδοφορία στο μέλλον. Δεν απευθύνεται επομένως σε επιχειρήσεις που δεν είναι βιώσιμες από οικονομική άποψη. Είναι άλλο πράγμα η επιλεξιμότητα για να ενταχθούμε στον νόμο και άλλο πράγμα η βιωσιμότητα. Τη βιωσιμότητα θα την κρίνει η μελέτη βιωσιμότητας που θα κάνει ο εμπειρογνώμονας. Τα κριτήρια επιλεξιμότητας, είπαμε, για αυτές που έχουν διπλογραφικό λογιστικό σύστημα είναι ή το EBITDA ή η θετική καθαρή θέση μία φορά στις τελευταίες τρεις χρήσεις, που μπορεί να είναι και το 17, 31 του 17. Οπότε αυτοί που έχουν θέμα στην τριετία μπορούν ακόμα και τη φετινή χρονιά, αν κλείσουν με θετικό EBITDA ή με θετική καθαρή θέση, να ενταχθούν στον νόμο, να εκριθούν επιλέξιμες από τη φάση. Και για αυτούς που έχουν απλογραφικό λογιστικό σύστημα είναι πάλι το EBITDA μόνο, έτσι, μία φορά στην τριετία. Τα κριτήρια επιλεξιμότητας παρέχουν μια αρχική ένδειξη για τη βιωσιμότητα της επιχείρησης. Δεν σημαίνει ότι επειδή εντάσσομαι στον νόμο είμαι και βιώσιμος. Είμαι επιλέξιμος για να μπορέσω να με αξιολογήσει, να γίνει μελέτη βιωσιμότητας και να το κρίνει. Τελικά, ο τελευταίος κριτής είναι οι πιστωτές. Αυτοί και μόνο αυτοί είναι που αποφασίζουν. Και αυτό, για να το κρίνεις, για να έχουμε μια μελέτη βιωσιμότητας, αυτό προϋποθέτει επεξεργασία και ανάλυση πλήθους μελλοντικών οικονομικών στοιχείων και παραμέτρων. Αυτό αφορά κυρίως μεγάλες επιχειρήσεις. Εκεί πρέπει να υπάρχει με λεπτομερές business plan, τριετίας λέει ο νόμος, αλλά μπορούμε να πάμε και σε πενταετία, δεκαετία, και αυτό θα κριθεί ανάλογα από τις. Δεκαετία πάνε οι αποπληρωμές για το δημόσιο μέχρι 10 χρόνια. Μπορεί όμως η τράπεζα να επιλέξει να πάει και πιο πάνω, εφόσον όμως υπάρχουν πράγματι εξασφαλίσεις. Οπότε να κάνει match τις εξασφαλίσεις, τέριασμα δηλαδή των εξασφαλίσεων, με το business plan. Βέβαια τώρα business plan πάνω από 10 χρόνια είναι λίγο δύσκολο, αλλά μπορεί να υπάρξει πρόβλεψη να κάνουμε μια σύμβαση αναδιάρθρωσης που να περιλαμβάνει πληρωμές μακροπρόθεσμες, εφόσον υπάρχουν ακίνητα στη μέση, έτσι, για τις μεγάλες επιχειρήσεις π.χ. Είπαμε ότι τη μελέτη βιωσιμότητας την κάνει εμπειρογνώμονας, οικονομολόγος ή εταιρεία, υποχρεωτική για τις μεγάλες επιχειρήσεις και προαιρετική για τις μικρές, εφόσον υποβάλλεται αίτημα πιστωτών που έχουν το 1/3 των απαιτήσεων. Και πάλι η τελική απόφαση για τη βιωσιμότητα του φιλέτη βασίζεται στην πλειοψηφία των συμμετοχών των πιστωτών. Ωραία. Ποιο είναι το τελικό κριτήριο για να πούμε ότι κάποιος είναι βιώσιμος ή όχι? Κάνουμε το business plan, πενταετία, βάζουμε τις μελλοντικές οικονομικές καταστάσεις, ισολογισμό, παθητικό, μεγέθη παθητικού, βάζουμε τα αποτελέσματα χρήσης, κανονικά αναλύουμε μελλοντικά πενταετία, πού πρέπει να φτάσουμε, ποιο είναι το ζουμί. Όλα καταλήγουν στις ελεύθερες ταμειακές ροές, οι οποίες προκύπτουν από τις λειτουργικές ταμειακές ροές και αποτελούν τον κρίσιμο παράγοντα επιτυχίας για τη βιωσιμότητα της επιχείρησης. Παρέχουν τη δυνατότητα στους πιστωτές να συγκρίνουν διάφορες επιχειρήσεις και να προσδιορίσουν τη ρευστότητα και την ικανότητα αποπληρωμής των υποχρεώσεων τους. Πώς προκύπτουν αυτά, αφού κάνουμε το business plan, φτάνουμε και λέμε ότι τα ετήσια κέρδη προφόρων και τόκων, συν τις αποσβέσεις, μείον τους φόρους, μας δίνουν τις ακαθάριστες ταμειακές ροές. Μείον την απαιτούμενη αύξηση κεφαλαίου κίνησης, φτάνουν στις καθαρές λειτουργικές ταμειακές ροές. Δηλαδή, τι έχει από τη λειτουργία της επιχείρηση στο ταμείο της. Και με αυτά μπορεί να ανταμείψει, με τις καθαρές λειτουργικές ταμειακές ροές, να προχωρήσει να κάνει τις απαραίτητες επενδύσεις που χρειάζονται και κρίνονται χρήσιμες να γίνουν, για να μπορέσει πρώτον να συνεχίσει την παραγωγική της δραστηριότητα. Θέλουμε να ανανεώσουμε τον παραγωγικό εξοπλισμό, άρα για να συνεχίσω στη δεκαετία πρέπει να κάνω μια ανανέωση. Πέρα από αυτό όμως, θέλω να προχωρήσω και σε μια νέα επένδυση, ώστε να μου φέρει κάποια καινούργια έσοδα και να μπορέσω να γίνω βιώσιμος. Αυτό προκύπτει βάσει των καθαρών λειτουργικών ταμειακών ροών. Και στη συνέχεια, αφού πάρουμε τις καθαρές λειτουργικές ταμειακές ροές και βάλουμε μέσα τις αποεπενδύσεις μη λειτουργικών παγίων, π.χ. αν έχω ένα ακίνητο το οποίο δεν το χρησιμοποιώ στην παραγωγική μου δραστηριότητα. Αυτό μπορώ να το πουλήσω, να έχω μια εισρωή χρήματος, οπότε αυτό να μου βελτιώσει την ικανότητα αποπληρωμής, ή μπορώ να έχω μια συμμετοχή σε μια θυγατρική π.χ., την οποία κρίνω ότι στρατηγικά δεν θέλω να την έχω πλέον στο χαρτοφυλάκιό μου και να την δουλεύω. Άρα αυτό προβλέπεται για τις αποεπενδύσεις μη λειτουργικών παγίων στοιχείων. Μείον τις νέες επενδύσεις, έχουμε το καθαρό αποτέλεσμα από ταμειακές ροές για επενδύσεις. Άρα, καθαρές λειτουργικές ταμειακές ροές, μείον ταμειακές ροές από επενδύσεις, φτάνουν στην ελεύθερη ταμειακή ροή.
Άρα, αυτό είναι ουσιαστικά τι μπορεί η εταιρεία μέσα από τη λειτουργία της, να έχει στη διάθεσή της για να ανταμείψει τόσο τους πιστωτές της, όσο και τους μετόχους της. Αυτή είναι η κατάσταση μελλοντικών ταμειακών ροών, η οποία εμβαθύνει στα οικονομικά δεδομένα της επιχείρησης και οι πιστωτές με βάση αυτή μπορούν να εξετάσουν την ικανότητα αποπληρωμής της. Τόσο διαχρονικά στην εξέλιξη του χρόνου, αλλά και με άλλες εταιρείες του ίδιου κλάδου. Σημαντικό να πούμε ότι οι ταμειακές ροές δεν δίνουν έμφαση στα λογιστικά κέρδη, αλλά στις χρηματικές ροές, γιατί δεν αποπληρώνονται τα δάνεια και οι υποχρεώσεις με λογιστικά κέρδη, αλλά με αυτά που θα έχουμε εισπράξει. Δηλαδή, αν έχω έναν επισφαλή πελάτη, αυτό μπορεί λογιστικά να το θεωρώ ότι έχω κέρδος από αυτόν. Αλλά στην πραγματικότητα δεν πρόκειται να εισπράξω τίποτα, άρα αφού δεν θα εισπράξω, δεν θα μπορέσω να πληρώσω για τίποτα. Με βάση αυτή την. Άρα, μιλάμε για ροές, αλλά για εισπράξεις. Και απλά για να το δούμε λίγο και. Ξεκινάμε πάλι από τα κέρδη προφόρων τόκων, συν αποσβέσεις, φόρο εισοδήματος, φτάνουν σε καθάριστες. Μείον το κεφάλαιο κίνηση που απαιτείται αύξηση, καθαρές λειτουργίες ταμειακές ροές, μείον τις επενδύσεις, φτάνουμε στην ελεύθερη ταμειακή ροή. Αυτό θα είναι και στο site από σήμερα, οπότε μπορείτε να αποτρέξετε και να το διαβάσετε την ησυχία σας. Απλά τώρα, στη μία ώρα που έχουμε, δεν μπορούμε να εμβαθύνουμε σε λεπτομέρειες, οπότε να πάμε κατευθείαν στην ουσία. Χρήσιμοι αριθμοδείκτες που μπορούν να χρησιμοποιηθούν, που ουσιαστικά κάνοντας το επιχειρηματικό σχέδιο για την πενταετία και ουσιαστικά σε αυτά πιστεύω ότι οι πιστωτές θα εστιάσουν. Ο πρώτος είναι ο δείκτης χρόνου αποπληρωμής δανειακών και μη υποχρεώσεων σε έτη. Παίρνουμε τις συνολικές υποχρεώσεις προς πιστωτές, τράπεζες, δημόσιο, προμηθευτές και το διαιρούμε με την ελεύθερη ταμειακή ροή. Είναι πιο εύκολο, επειδή η ελεύθερη ταμειακή ροή είναι λίγο σύνθετος ο υπολογισμός και χρησιμοποιείται σε μεγάλες επιχειρήσεις, ενταλλακτικά μπορούμε να βάλουμε και το EBITDA, που είναι το λειτουργικό περιθώριο κέρδους, που προκύπτει ως το λειτουργικό κέρδος προφόρων τόκων και αποσβέσεων προς τις πωλήσεις. Αυτό είναι το περιθώριο. Αλλά βάζοντας πολύ απλά σε μια επιχείρηση τον κύκλο εργασιών και κάνοντας μια παραδοχή, π.χ. ότι έχω ένα περιθώριο που θα εξελιχθεί στην πενταετία από το 10% στο 15%, ας πούμε, έχουμε την πρώτη χρονιά. Ας πούμε 100.000 πωλήσεις με 10% περιθώριο EBITDA, φτάνω πολύ εύκολα σε ένα EBITDA π.χ. 10.000 ευρώ. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί αντί της ελεύθερης ταμειακής ροής ως δείκτης ικανότητας αποπληρωμής. Και αυτό, αν πούμε ότι έχουμε συνολικές υποχρεώσεις σήμερα 1 εκατομμύριο, κάνω το πενταετές μου πλάνο και βλέπω ότι βγάζω κάθε χρόνο 200.000 ευρώ. Άρα, για να μπορέσω να αποπληρώσω τις υποχρεώσεις μου, θέλω μια πενταετία. 200.000 EBITDA π.χ. την χρονιά, 1 εκατομμύριο τα υποχρεώσεις συνολικές. Έχω λοιπόν, θα αποπληρώσω τις υποχρεώσεις μου σε μια πενταετία. Βέβαια το EBITDA χρησιμοποιείται και για άλλους σκοπούς. Δεν θα είναι όλο. Θα πρέπει να κάνεις μέσα από αυτό να πληρώσεις τον φόρο σου, να κάνεις τις επενδύσεις σου, να κάνεις τις απαραίτητες επενδύσεις σου, να κάνεις τις αποσβέσεις σου. Οπότε είναι ένα καλό στοιχείο για να έχουμε μια ένδειξη. Δεν θα πας να δώσεις το σύνολο του EBITDA για αποπληρωμή. Άρα πάνω σε αυτό θα βασιστούν οι πιστωτές σου για να δουν κατά πόσο είναι βιώσιμος. Δηλαδή, αν βγάζεις. Στο παράδειγμα που λέγαμε για την επιλεξιμότητα, ας πούμε ότι είχαμε 1 ευρώ EBITDA. Είσαι επιλέξιμος. Με 1 εκατομμύριο χρέος είσαι βιώσιμος. Δεν είσαι βιώσιμος. Γιατί θέλεις 1.000 χρόνια για να αποπληρώσεις τις υποχρεώσεις σου. Αν συνεχίζεις να έχεις την ίδια ικανότητα αποπληρωμής και την ίδια λειτουργική κερδοφορία. Δεύτερος δείκτης που είναι πολύ σημαντικός για τη μελέτη βιωσιμότητα είναι ο δείκτης ικανότητας αποπληρωμής δανειακών και μη υποχρεώσεων. Αυτός υπολογίζεται ανά έτος. Δηλαδή πάλι έχουμε την ελεύθερη ταμειακή ροή ή το EBITDA, εναλλακτικά που υπολογίζεται πιο εύκολα, προς τις τοκοχρονικές και λοιπές πληρωμές έτους. Αν έχω ένα EBITDA δηλαδή 100.000 ευρώ ή ελεύθερη ταμειακή ροή 100.000 ευρώ και την ίδια χρονιά έχω συμφωνήσει, σύμφωνα με το πλάνο μου, να αποπληρώσω 70.000 υποχρεώσεις προς τράπεζες και δημόσιο και λοιπούς προμηθευτές, άρα από τη λειτουργία μου και μόνο έχω την ικανότητα να αποπληρώσω τις υποχρεώσεις μου. Άρα θεωρητικά είμαι βιώσιμος για αυτή τη χρονιά. Αυτό να το τραβήξουμε στην πενταετία, δεκαετία, 15ετία, έχουμε το business plan. Μιλάτε για δείκτες, επειδή τους παρακολουθούμε, αλλά δεν λέτε το πλάσμα του δείκτη που πρέπει να είναι αποδεκτό. Θα παρουσιάσετε πολύ ωραία, αλλά δεν μας λέτε. Τιμή στόχο, θέλετε. Τιμή στόχο. Πρέπει να είναι. Ναι. Στα χρηματοοικονομικά τα πάντα είναι σχετικά. Δεν υπάρχει. Όλα είναι στην κρίση του εμπειρογνώμονα.
Αυτό που είπα πολύ σωστά κάποιος κύριος προηγουμένως σε μια ερώτηση που έκανα στον ειδικό, είναι ότι πρέπει να είναι μια άσκηση ρεαλιστική, όχι μια άσκηση επί χάρτου, όχι θεωρία. Να πάω να πούμε, δηλαδή, έχω 100.000 τζίρο σήμερα με υποχρεώσεις 1,5 εκατομμύριο και τις 100.000 ευρώ που έχω σήμερα την τελευταία πενταετία θα την κάνω του χρόνου 1 εκατομμύριο. Αυτό είναι άσκηση επί χάρτου. Πρέπει να πεις, ναι, μπορείς να την κάνεις. Αν πας και βρεις ένα μεγάλο πελάτη, μια καινούρια σύμβαση, η οποία η σύμβαση την έχει στο χέρι, δεν είναι θα φέρω σύμβαση, θα βρω πελάτες ή θα κάνω εξαγωγή. Ναι, δεν μπορούμε να δώσουμε τιμή δείκτη στόχο. Δεν μπορώ να πω ότι πρέπει να είναι 1,20, 1,30, 1,40. Δηλαδή να έχω 1,300 μπιντά προς 1 εκατομμύριο υποχρεώσεις, αλλά σαφέστατα πρέπει να είναι πάνω από τη μονάδα για να είσαι βιώσιμος. Δηλαδή, αν έχεις μία χρονιά 900.000 ελεύθερη ταμιακή ροή ή EBITDA και την ίδια χρονιά πρέπει να δώσω 1 εκατομμύριο σε υποχρεώσεις, θα πρέπει να βρω άλλο. Έχω πρόβλημα ρευστότητας. Πρέπει να βρω τρόπο είτε με ίδια χρηματοδότηση να μπουν οι μέτοχοι να βάλουν το χέρι στην τσέπη και να πληρώσουν, ή θα πρέπει να πάω σε έκτακτη χρηματοδότηση από νέο δανεισμό από τράπεζα για να μπορέσω να καλύψω τις υποχρεώσεις μου. Ή θα αφήσω κάτι κόκκινο. Αλλά δεν μπορώ να αφήσω κόκκινο εφόσον υπογράψουμε τη σύμβαση αναδιάρθρωσης. Πάνω από 3 μήνες δεν μπορώ να αφήσω κάτι κόκκινο, γιατί υπάρχει λόγος καταγγελίας. Και αν καταγγελθεί η σύμβαση, αναβιώνουν όλες οι οφειλές. Π.χ. προς αυξήσεις που κουρευτήκαν, πρόστιμα που κουρευτήκαν ή και βασική οφειλή που κουρεύτηκε. Και δεν μπορώ να ξαναπώ. Ναι, και δεν μπορείτε να ξαναμπείτε. Άρα, εφόσον θέλουμε πρέπει να είμαστε ρεαλιστικοί στο business plan, γιατί και να πληρώσω 1 χρόνο. Δεν έχω όφελος σε κάτι, γιατί ό,τι κουρευτεί, εφόσον το τηρήσω μόνο για 1 χρόνο, αναβιώνει και ντόκος. Οπότε δεν βάζω τιμή στόχο, γιατί αυτό είναι στο θέμα του πιστωτή. Δεν μπορούμε να υποχρεώσουμε να πούμε ότι ξέρεις κάτι, το 1,20 είσαι βιώσιμος, το 1 δεν είσαι βιώσιμος. Αυτό είναι στην κρίση του πιστωτή. Και πάντα η διαδικασία αυτή είναι συνενετική, αν θέλουν να συμμετέχουν οι πιστωτές, αλλά αυτοί αποφασίζουν. Δεν μπορεί να αποφασίσει ούτε ο εμπειρογνώμονας, ούτε ο συντονιστής. Και όταν λέμε πιστωτές, εννοούμε τις 3 κατηγορίες. Τράπεζες, δημόσιο, λοιποί προμηθευτές. Και θέλουμε το 60%. Απλά η τιμή αυτή που είπατε τώρα, π.χ. για το δίκτυο ικανότητας αποπληρωμής, πρέπει να είναι πάνω από 1. Όσο πιο πάνω από το 1 είσαι, εντάξει. Τα έτη επίσης, το άλλο βασικό δείκτης, σε πόσα χρόνια. Αν πούμε ότι υπάρχουν πράγματα εξασφαλίσεις, μπορεί να πας και μέχρι 10 χρόνια, μέχρι 15 χρόνια. Αυτό όμως είναι στην κρίση των πιστωτών τώρα, έτσι, να αποφασίσουν. Μπορεί να το δεχτεί. Πρέπει να ρωτήσει. Ναι, μπορεί να το δεχτεί. Αλλά θα κάνει ερώτημα εκείνη τη χρονιά. Πώς θα καλύψεις τη διαφορά. Θέλεις είτε νέα χρηματοδότηση ή θα ζητήσει από το μέτοχο να βάλει το χέρι στην τσέπη. Οπότε οι 2 βασικοί δείκτες είναι αυτοί. Από εκεί πέρα, ένας πολύ βασικός δείκτης είναι της κεφαλαϊκής επάρκειας, ίδια κεφάλαια προς ξένα κεφάλαια. Αυτό πέρα από ότι εντάξει, το κοιτάνε όλες τις τράπεζες και θέλουν να υπάρχουν ίδια συμμετοχή, δείχνει και τη δέσμευση των μετόχων στο business plan. Δηλαδή, αν ρισκάρω τα λεφτά των άλλων, δεν έχω κάτι να χάσω. Δηλαδή, λέω, ναι, κάνω ένα business plan και λέω, στηρίζω την επιχείρησή μου, έχω ίδια κεφάλαια 1%, άρα ουσιαστικά τι παίζω με τα κεφάλαια των άλλων. Άρα η τράπεζα θα κοιτάξει να υπάρχει ίδια. Και γι' αυτό πολλές φορές όταν πάνε να δώσουν νέα χρηματοδότηση, οι τράπεζες ζητάνε και να δουν και τη δέσμευση και την έμπρακτη δέσμευση. Αν καταλαβαίνω καλά τη δομή της διαδικασίας, επομένως, υπάρχουν 2 στάδια. Το ένα στάδιο είναι η αναπροσαρμογή των υποχρεώσεων με βάση τα υφιστάμενα καλύματα. Δηλαδή, είπε πριν ο ειδικός γραμματέας ότι θα γίνεται μια εκτίμηση από πιστοποιημένο αντιληπτή, με βάση την οποία θα μπορεί να παραθέσει ο φορέας ποια είναι τα καλύματα που έχει. Και την περιουσία ειδική του και των υπόλοιπων. Συγγνώμη που διακόπτω. Είναι 2 διαφορετικά πράγματα. Απλά επειδή μιλάμε για την καταρχάς μου αρέσει πολύ η παρουσίαση. Και το δεύτερο, απλά σε όλους αυτούς τους δείκτες, δηλαδή το χρέος το οποίο θα αναδιαρθρωθεί, πριν αναδιαρθρωθεί ως προς τη διάρκεια του, θα πρέπει ενδεχομένως σε πολλές περιπτώσεις να αναδιαρθρωθεί ως προς το ύψος. Αυτό θέλω να σας πω ποιες είναι οι αρχές του νόμου. Η αρχή λοιπόν σε μια θέση έχουμε την αξία ρευστοποίησης, οφειλέτη και συνοφιλετών. Δηλαδή. Ένα λεπτό να πάμε σε μια άλλη. Να το πάμε. Απλά είναι σημαντικό να το πω αυτό λίγο, να το πω λίγο για να το έχετε στο μυαλό σας. Ναι, υπάρχουν 2 πράγματα. Σας μίλησε ο ειδικός για την αξία ρευστοποίησης και πώς υπολογίζεται. Ουσιαστικά, οφειλέτη και συνοφιλετών. Πάω και βλέπω τα ακίνητα και λοιπά περιουσιακά στοιχεία και τι θα έπαιρνα αν
έβγαινε αυτή τη στιγμή μέτρα αναγκαστικής εκτέλεσης και τα πήγαινε σε πληστηριασμό. Ας πούμε λοιπόν στο παράδειγμά μας ότι βλέπω έχει εξερευτοποίησης του οφειλέτη είναι 1 εκατομμύριο. Συνοφιλετών, συμπεριλαμβανομένων των εγγυητών, άλλο 2 εκατομμύρια. Άρα, εγώ αν έβγαζα στο σφυρί τα υπάρχοντα της επιχείρησης και των συνοφιλετών, θα έπαιρνα 2 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή, σήμερα. Σε μια τριετία, διετία, σήμερα. Ναι, 2 εκατομμύρια. Έρχεται λοιπόν εδώ πέρα τώρα ο νόμος και σου λέει: τσέκαρε, έλεγξε τι ικανότητα αποπληρωμής έχεις από την επιχείρηση, τον οφειλέτη και τους συνοφιλέτες. Αν η ικανότητα αποπληρωμής είναι πάνω από 2 εκατομμύρια, εσύ οφείλεις να πάρεις την καθαρή παρούσα αξία αυτής, δηλαδή αν μου τα βγάζει σε μια δεκαετία 3 εκατομμύρια, το προεξοφλώ με 5% επιτόκιο και μου βγάζει 2,5. Εφόσον το 2,5 είναι πάνω από το 2. Ναι, αυτό σας λέω. Απλά σκεφτείτε την αξιερευτοποίηση στη μία μεριά και την ικανότητα αποπληρωμής στην άλλη. Η ικανότητα αποπληρωμής έρχεται σε μια δεκαετία, πενταετία, ανάλογα με το business plan. Έτσι. Λέμε ότι θα πληρώσεις 100.000 αυτή τη χρονιά, 100 την άλλη, 100. Άρα, ας πούμε, 3 εκατομμύρια σε δεκαετία. Έτσι. Στο παράδειγμα, μας έχουμε 2 εκατομμύρια αξιερευτοποίησης, 3 εκατομμύρια ικανότητα αποπληρωμής σε καθαρή παρούσα αξία. Άρα, στο παράδειγμα, τι λέμε, ότι εφόσον δεν με κλείσει σήμερα, προχωρήσουμε, συνενέσουν οι πιστωτές το 60% να βρούμε λύση για αυτή την επιχείρηση που είναι βιώσιμη σύμφωνα με το business plan, θα πάρω 3 εκατομμύρια σε όρους καθαρής παρούσας αξίας σε μια δεκαετία. Άρα η καθαρή παρούσα αξία του χρέους που ρυθμίζεται είναι πάνω από την αξία ρευστοποίησης. Άρα προχωρούμε σε σύμβαση αναδιάρθρωσης. Και δεν πουλάμε τα ακίνητα. Και εδώ πέρα αυτό λέμε είναι η αξία ρευστοποίησης, είναι μικρότερη ίσα της καθαρής παρούσας αξίας των ποσών που ρυθμίζονται. Έτσι. Που θα εισπράξω, η ικανότητα αποπληρωμής μιλάμε τώρα. Άρα, αν το καταλαβαίνω καλά, σε μία πρόταση, πρέπει η παρούσα αξία της πρότασης του διακανονισμού να υπερβαίνει την παρούσα αξία της ρευστοποίησης. Της αξίας ρευστοποίησης. Οφειλέτη και συνοφιλετών, έτσι. Ακριβώς αυτό. Και αν το κάνει αυτό, δεν υπάρχει θέμα ούτε απιστίας για κουρέματα για τις τράπεζες ούτε για το δημόσιο. Εφόσον κρίνεις ότι η αξία ρευστοποίησης είναι κάτω από αυτό που θα πάρω σε μια δεκαετία, σε παρούσα αξία, προχωράμε κανονικά. Αυτή είναι η παρένθεση, πρέπει να συνεχίσουμε. Αν επιμείνει η τράπεζα στη ρευστοποίηση, κάνει αδίκημα, έτσι. Αυτό είπε ο ειδικός προηγουμένως, ακριβώς. Αν κακόπιστα η τράπεζα, ή μην πούμε τράπεζες, ο πιστωτής πάει να επιμείνει. Αλλά αυτό είναι λίγο δύσκολο να αποδειχτεί, γιατί αυτός πρέπει να συνενέσει. Εσύ πρέπει να δείξει ότι είχε δόλο ώστε να με κλείσει. Και εκεί μπαίνει και λες: έχω ρεαλιστικό business plan, τι έχω. Είναι εύκολο πολιτικό σε σχέση με τις τράπεζες της Ελλάδας. Ναι, εκεί ελέγχεται. Ουσιαστικά οι τράπεζες ελέγχονται από εκεί, το δημόσιο, η λειτουργία του δημοσίου από τον επιθεωρητή. Ναι, τελειώνω δεν έχω κάτι παραπάνω. Τελειώνω λίγο απλά. Δείκτες, είπαμε λοιπόν για την κεφαλαιακή επάρκεια. Όχι, δεν είναι απαραίτητο να είναι από ένα, γιατί μπορεί να έχω 2 εκατομμύρια ίδια κεφάλαια και ξένα να έχω 10. Άρα είναι 20%, είσαι μια χαρά. 30% είσαι μια χαρά. Ανάλογα με τον κλάδο αξιολογείται αυτό. Δεν υπάρχει τιμή στόχος γι' αυτό. Αλλά σας είπα, άλλο να έχω 1% ίδια κεφάλαια, άρα ουσιαστικά να ρισκάρω τα λεφτά των άλλων πιστωτών, και άλλο να έχω 30% κεφαλαιακή επάρκεια. Και αυτός ο δείκτης μου δίνει και τη δέσμευση για αποπληρωμή. Δηλαδή, όταν εγώ ρισκάρω δικά μου κεφάλαια μέσα στην επιχείρηση, δίνει ότι πρώτον, πιστεύω το business plan της επιχείρησης και δεύτερον, ότι έχω και θέληση να αποπληρώσω. Γιατί υπάρχουν και οι στρατηγικοί αποπληρωτές, έχουν βγάλει τα χρήματα από το ταμείο της επιχείρησης, τα έχουν κάνει προσωπικές καταθέσεις και η επιχείρηση έχει μείνει κέλυφος και ουσιαστικά έχει προβληματική επιχείρηση. Έτσι. Ένας τελευταίος δείκτης είναι της άμεσης ρευστότητας και τελειώνω με αυτό. Ουσιαστικά δείχνει πόσο οξύνει το πρόβλημα της επιχείρησης. Αν το κυκλοφορούν ενεργητικό, αφού βγάλω τα αποθέματα από μέσα και τις επισφαλείς απαιτήσεις, δεν φτάνει για να αποπληρώσω τις βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις, η επιχείρηση πέρα από έχει άμεσο πρόβλημα επιβίωσης ουσιαστικά. Και εκεί πέρα για να το λύσει αυτό θα πρέπει είτε να βάλει ο μέτοχος στο χέρι της ΕΠΗ, είτε να βρεθεί νέο χρήμα, είτε να προχωρήσει σε ρευστοποίηση μη λειτουργικών παγίων. Ακίνητα, π.χ., συμμετοχές. Αυτά έχουν εφαρμογή λίγο στις πιο μεγάλες επιχειρήσεις. Αυτά είχα να πω, απλά είπαμε γι' αυτό. Και ένα κομμάτι ακόμα να πούμε λίγο τρία πράγματα που πρέπει να θυμόμαστε από τις αρχές του εξοδικαστικού μηχανισμού. Είναι λοιπόν, είπαμε, είναι εξοδικαστική διαδικασία και υπάρχει πρόβλεψη εθελοντικής δικαστικής επικύρωσης. Υπάρχει καθολικότητα των οφειλών των δανειστών, ρυθμίζονται όλες οι οφειλές και όλοι οι δανειστές, τράπεζες, δημόσιο, λοιποί πιστωτές, με την εξαίρεση των μικροπρομηθευτών που είπαμε, που προστατεύονται και αποπληρώνονται κατά προτεραιότητα, έχουν προνόμιο. Υπάρχει διαφάνεια στην οικονομική κατάσταση του οφειλέτη, υπάρχει καθήκον ειλικρινούς δήλωσης,
πρέπει να τα δηλώσει όλα, όλες τις υποχρεώσεις του, όλα τα περιουσιακά του στοιχεία, καταθέσεις. Υπάρχει υποχρέωση ηλεκτρονικής δήλωσης. Οπότε έχουν οι πιστωτές συνολική εικόνα τόσο των χρεών όσο και της ικανότητας αποπληρωμής και των περιουσιακών του στοιχείων. Είπαμε, είναι ψηφιοποιημένη διαδικασία με την ηλεκτρονική πλατφόρμα. Προβλέπονται λύσεις ρύθμισης σε μακροχρόνιες δόσεις και διαγραφή βασικής οφειλής. 10 χρόνια για το δημόσιο το ανώτερο, 120 δόσεις. Οι λοιποί πιστωτές δεν έχουν κάποιο περιορισμό χρονικό, το οποίο πάει, όπως είπαμε, ανάλογα αν υπάρχουν πράγματα στις εξασφαλίσεις, μπορεί να πάει 10-15 χρόνια. Λαμβάνει υπόψη η ικανότητα αποπληρωμής, που είπαμε πως ορίζονται, όπου η ικανότητα αποπληρωμής καταλήγει το business plan, ελεύθερη ταμιακή ροή ή EBITDA, αυτό να θυμόσαστε, και αξιολογείται η πραγματική αξία των περιουσιακών στοιχείων του οφειλέτη, συνοφιλετών και εγγυητών. Βλέπουμε και τον οφειλέτη μας και τον εγγυητή και τον συνοφιλέτη. Και για να γίνει η αποτίμηση, είπαμε, υπάρχει είτε εκτίμηση από ορκωτό εκτιμητή, που είπε ο ειδικός. Αν υπάρχουν πέραν των δύο, παίρνουν την πιο πρόσφατη. Αν δεν υπάρχει για τις πιο μικρές επιχειρήσεις, αν δεν υπάρχει εκτίμηση από ορκωτό εκτιμητή, παίρνουμε έμφυα. Και αν δεν υπάρχει έμφυα, πάμε σε αντικειμενική αξία. Οπότε είπαμε και για την περιουσία. Είπαμε για την αρχή της μη χειροτέρευσης. Κανένας πιστωτής δεν μπορεί να λάβει λιγότερα από όσα θα λάβανε αν τα στοιχεία της επιχείρησης έβγαιναν σε πληστηριασμό. Και τηρείται και η αρχή της σύμμετρης ικανοποίησης των απαιτήσεων. Δηλαδή, ό,τι προκύψει μετά από τη διάθεση στους πιστωτές με γενικά και ειδικά προνόμια, αν πούμε δηλαδή ότι έχουμε ένα εκατομμύριο. Αν πούμε σε ένα παράδειγμα ότι 400.000 βγάζω αν βγάλω την εταιρεία στο σφυρί και έχω 600.000 από ικανότητα αποπληρωμής, οι υπόλοιπα αποπληρωμής, τα 600.000 που είναι πέραν της αξίας της πιστοποίησης, διανέμονται στους πιστωτές συμμέτρως. Δεν υπάρχει δηλαδή το 65-25-10 που υπάρχει π.χ. από τον κώδικα πολιτικής οικονομίας για την περίπτωση της ρευστοποίησης. Αυτό είπα μετά. Η σύμμετρη ισχύει μετά. Δηλαδή πάμε στο 65-25-10. Και στη συνέχεια, ό,τι περισσεύει, δηλαδή τα 300.000 θα δίνουμε βάση 65-25-10, το υπόλοιπο το 600 πάει βάση σύμμετρης διανομής. Συγγνώμη, να κάνω μόνο μια μικρή διακοπή. Την εκτίμηση που κάνουν οι εκτιμητές στις τράπεζες για την ακίνητη περιουσία δεν τη λαμβάνουμε υπόψη. Εφόσον υπάρχει. Εκτίμηση της τράπεζας. Η εκτίμηση της τράπεζας είναι εκτίμηση της τράπεζας. Εδώ πέρα ο νόμος λέει ότι λαμβάνεται υπόψη η εκτίμηση ορκωτού εκτιμητή για να φτάμε, εφόσον υπάρχει. Εφόσον υπάρχει, αν υπάρχουν δύο, θα πάμε στην πιο πρόσφατη. Η τεχνική υπηρεσία της τράπεζας, αν κάνει μια εκτίμηση, θα πρέπει να υπάρχει κάποιος ορκωτός εκτιμητής για να την πιστοποιεί. Αν είναι υπάλληλος και είναι και ορκωτός εκτιμητής που υπάρχουν, τι δεχόμαστε, βεβαίως τι δεχόμαστε. Είναι μηχανική, για το μηχανισμό η τράπεζα. Ναι, ο νόμος λέει για ορκωτό εκτιμητή. Δεν λέει για μηχανικό της τράπεζας. Λέει για ορκωτό εκτιμητή. Που υπάρχει ήδη πιστοποιημένο, σε ποιο μητρό είναι. Του Υπουργείου Οικονομικών. Δηλαδή, στις τράπεζες δεν λαμβάνεται υπόψη. Αν είναι επιστοποιημένος από το μητρό του Υπουργείου Οικονομικών, λαμβάνεται υπόψη. Ναι, λαμβάνεται. Αλλά δεν λαμβάνεται. Παλιά υπήρχαν. Λογικά θα υπάρχει σε κάποιες μεγάλες τράπεζες, θα υπάρχει μηχανικός που να είναι επιστοποιημένος. Άρα λαμβάνεται υπόψη. Λαμβάνεται υπόψη. Βεβαίως και ναι. Θα υπάρχει ένας υπάλληλος που θα βάλει μια υπογραφή ότι και θα είναι σίγουρα και δεν υπάρχει τράπεζα που να μην έχει επιστοποιημένο ορκωτό εκτιμητή, αλίμονο. Η τράπεζα δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Δεν θα έχει ορκωτό εκτιμητή, αλίμονο. Ναι, ναι. Άρα. Και νομίζω είναι το πιο ισχυρό απόλυτα επειδή είναι οπισθωτή η τράπεζα και διαφέρεται περισσότερο. Ναι, υπάρχει και εδώ πέρα και. Ναι, υπάρχει αν θέλετε, και ένα παραθυράκι ουσιαστικά να πεις ότι ό,τι αξία βγάλεις, η αξία εκτίμησης, ουσιαστικά είναι η βάση πάνω στην οποία μπορούν να γίνουν τα κουρέματα. Δηλαδή, αν βγάλει ένας εκτιμητής από την πλευρά του οφειλέτη αξία περιουσίας 1 εκατομμύριο και έρθει η τράπεζα και πει 1,5 εκατομμύριο, θα ισχύσει το 1,5 εκατομμύριο είναι η βάση. Δηλαδή, τα κουρέματα που θα γίνουν θα είναι πιο μικρά. Δηλαδή, αν έχουμε 2 εκατομμύρια οφειλές και έχω μια εκτίμηση 1,5 εκατομμύριο και μία 1, στην δεύτερη περίπτωση έχω δυνατότητα κουρέματος 1 εκατομμύριο, ενώ στην πρώτη έχω μόνο 500.000. Άρα είναι βάση. Το καταλάβατε αυτό? Όχι, εγώ απλώς το θέμα είναι το εξής, ότι υπάρχει μια διχογνωμία εκεί πέρα. Δηλαδή, η εκτίμηση του πιστωτή του μεγάλου, ας πούμε, που είναι η τράπεζα, που έχει κάποιους μηχανισμούς οργανωμένους, πιστεύω ότι αυτή θα ληφθεί υπόψη. Η πιο πρόσφατη λέω όμως. Δεν λέει να είναι η τράπεζα ή πιστωτή, η πιο πρόσφατη. Τώρα, αν είναι η τράπεζα που κάνει η σημερινή π.χ., θα ληφθεί υπόψη της τράπεζας. Αλλά αυτό νομίζω ότι είναι η πιο σημαντική εκτίμηση. Ναι, της τράπεζας. Ναι. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε λίγο για να ξεκινήσει ο κύριος Χρόνης, λίγο, Αντώνη, sorry. Και τελευταίο, ότι απαιτείται συνεργασία οφειλέτη πιστωτών και συνένεση πιστωτών με πλειοψηφία 60%. Έτσι, συνενετική.